Καλημέρα και καλή Σαρακοστή. Είμαι λίγο καλύτερα σήμερα. Πάμε να δούμε τι έχουμε ημέρα Τρίτη. Λαχανόριζο σήμερα, 50% έκπτωση. Λαχταριστό. Μπιφτεκάκια κοτόπουλο. Με τη λαχταριστή μας σάλτσα. Πάρα πολύ νόστιμα. Όποιος φάει ξανατρώει σίγουρα. Εδώ έχουμε χοιρινό με κρέμα γάλακτος και μανιτάρια, παπουτσάκια με κιμά, μπεσαμέλ και πατατούλες, πατάτες φούρνου, ταποδάκι για όσους νηστεύουν με μαγαρονάκι κοφτό, καλή Σαρακοστή κιόλας δεν είπαμε, μπριάμ με κολοκυθάκι, πατάτα, μελιτζάνα, φασολάκι, καρότο, πάρα πολύ ωραίο. Φακές παραδοσιακές. Αυτός είναι κιμάς, τον οποίο το συνοδεύουμε με μακαρόνια, με ρύζι, με ό,τι θέλετε. Και σνίτσελ κοτόπουλο. Αυτά για σήμερα Τρίτη. Καλή Σαρακοστή σε όλους, με πολύ αγάπη.